Ακούτε την ελληνοαμερικανική χριστιανική ώρα. Αγαπητοί ακροατέ, χαίρετε και πάλι εν Κυρίω. Το θέμα μας την ημέρα αυτήν θα είναι ο Ιούδας ο Ισκαριώτης, ο οποίος επρόδωσε τον Ιησούν Χριστόν και τα αποτελέσματα αυτού. Διαβάζουμε κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον 27:3. Και ειδών Ιούδας ο παραδώσας αυτόν, ότι καταδικαστής μετεμεληθής επέστρεψε τα 300 αργύρια εις τους πρεσβυτέρους λέγον, ήμαρτον παραδώσας αίμα αθώων. Ο Κύριος να ευλογήσει τον λόγο του στας καρδίας μας. Ο Ιούδας ο Ισκαριώτης άκουσε το Ευαγγέλιο, άκουσε τον λόγον του Θεού να κηρύττεται και ακολούθησε τον Ιησούν Χριστόν καθώς και οι άλλοι μαθητές. Ο Ιούδας καθώς και όλος ο κόσμος ή το αμαρτωλός, ο λόγος του Θεού μας λέει, μας κάνει γνωστόν ότι πάντες ήμαρτον και υστερούνται της δόξης του Θεού. Ο Χριστός ήλθε στον κόσμο για να σώσει αμαρτωλούς. Ο Χριστός είπε, εγώ δεν ήλθα για να καλέσω δικαίους, αλλά αμαρτωλούς εις μετάνοιαν. Δεν έχουν χρία ιατρού οι γένοντες, αλλά οι πάσχοντες. Ο Χριστός είναι ο μοναδικός σωτήρας, δεν υπάρχει άλλος. Ο λόγος του Θεού μας λέει πράξεις 4:12 και δεν υπάρχει διουδενός άλλου η σωτηρία, διότι ούτε όνομα άλλο είναι υπό των ουρανών δεδομένων μεταξύ των ανθρώπων δια του οποίου πρέπει να σωθόμεν. Η σωτηρία είναι παρά Κυρίου. Ιησούς θα πει σωτήρ, αυτός σώζει κάθε άνθρωπον, ο οποίος θα ζητήσει τον Ιησούν Χριστό να έλθει στην καρδία του. Αυτός είναι ο σκοπός δια του οποίου ο Κύριος Ιησούς Χριστός άφησε την δόξα του στον ουρανό, άφησε τον θρόνο του, εκένωσε αυτόν, έλαβε σάρκα ανθρώπινη, εταπείνωσε αυτόν μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού, εσταύρωσαν τον Κύριος μας εκεί στον σταυρόν, έχισε το αίμα του το οποίο μας καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Απέθανε ο Χριστός επάνω στο σταυρόν, απέθανε για τα αμαρτίας ημών. Εκεί στο σταυρόν όταν κοιτάξεις φίλε τη στιγμή αυτήν διαπίστεως βλέπεις την μεγάλη αγάπη του Θεού για κάθε άνθρωπον, για όλους τους ανθρώπους, διότι τόσον αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε τον Υιόν αυτού το μονογενή για να μην απολεστεί πάσο πιστεύων εις αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Διότι δεν έστειλε ο Πατήρ τον Υιόν αυτού στον κόσμο για να κρίνει τον κόσμο, αλλά είναι ο κόσμος σωθεί δι' αυτού. Γι' αυτό ήλθε ο Χριστός, να μας καθαρίσει από την αμαρτία της οποίας στα τέλη είναι θάνατος, χωρισμός από τον Θεόν, αιώνιος κόλασης. Ο Χριστός ήλθε να αφαιρέσει τον θάνατον την αμαρτίαν και να μας δώσει ζωή αιώνιον. Όστις έχει τον Υιόν του Θεού έχει την ζωή, διότι ο Χριστός είπε εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή, ουδής έρχεται προς τον Πατέραν η μη διε μου. Ο Ιούδας καθώς και χιλιάδες ονομαζόμενοι χριστιανοί άκουσε το Ευαγγέλιο και έγινε ακόλουθος του Ιησού Χριστού. Αλλά ποτέ δεν μετανοήσε. Το Ευαγγέλιο λέει αμήν, αμήν λέει ο Ιησούς Χριστός, εάν δεν μετανοήσετε, ομοίως πάντες θέλετε απολεστεί. Ποτέ δεν ομολόγησε ότι το αμαρτωλός να ζητήσει τον Χριστό να έλθει στην καρδία του, να τον πλύνει με το αίμα του, να τον αναγεννήσει. Άκουσε τον λόγον του Θεού, αλλά δεν άφησε τον λόγον του Θεού να εισχωρήσει στην καρδία του. Δεν έκανε αυτό που λέει ο λόγος να κάνουμε. Ο Κύριος δεν μας εκάλεσε να γινόμεθα ακροατέ του λόγου, αλλά εκτελεστέ. Δεν είναι αυτός που λέει Κύριε, Κύριε, αλλά οι πράττοντες το θέλημα του Πατρός μου του εν της ουρανής. Το Ευαγγέλιο είναι ο λόγος του Θεού. Όλη η γραφή είναι θεόπνευστος 3:16 Δευτέρα Τιμοθέου. Όλη η γραφή είναι θεόπνευστος και ωφέλιμος προς διδασκαλίαν, προς έλεγχον, προς επανόρθωσιν, προς εκπαίδευσιν την μετά της δικαιοσύνης, για να είναι τέλειος ο άνθρωπος του Θεού ετοιμασμένος εις πανέργων αγαθών. Ο λόγος του Θεού είναι δύναμη Θεού προς σωτηρίαν εις πάντα των πιστεύων. Ο λόγος του Θεού είναι ζών και ενεργών και κοπτερότερος υπερπάσαν δίστομον μάχαιρα. Ο Χριστός είπε οι λόγοι τους οποίους εγώ λαλώ εις εσάς πνεύμα είναι και ζωή είναι. Ο λόγος του Θεού καθαρίζει την καρδία του ανθρώπου. Ο Χριστός είπε Πάτερ Άγιε καθάρισον αυτούς δια του λόγου σου. Ο λόγος σου είναι Άγιος. Για να μας καθαρίσει πρέπει να πιστεύουμε στον λόγο του Θεού. Ο Ιησούς Χριστός είναι καρδιογνώστης, εγνώριζε και γνωρίζει τας καρδίας όλων των ανθρώπων. Και στο 6:64 κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο κάνει γνωστήν την καρδία του Ιούδα και λέγει στους μαθητάς αυτού, πλην είναι τινες από σας ή τινες δεν πιστεύουσιν, διότι ήξευρε εξ αρχή ο Ιησούς τινες είναι οι μη πιστεύοντες και τις είναι ο μέλλον να παραδώσει αυτόν. Απιστία ή το κακό που κρατούσε τον Ιούδαν μακράν του Χριστού. Η απιστία τον έκανε να αυτοκτονήσει.
Απιστία κρατά εκατομμύρια ονομαζομένους χριστιανούς μακράν του Χριστού και αποθνίσκουν και πάνε στην κόλαση. Η απιστία είναι εκ του σατανά. Άπιστη βασιλεία Θεού δεν θα κληρονομήσουν. Μπορείτε και εσείς να λέγετε και εγώ πιστεύω. Το Ευαγγέλιο μας λέει ότι και ο διάβολος πιστεύει και φρύτει, αλλά δεν υποτάσσεται εις των λόγων του Θεού. Πίστη θα πει ενέργεια. Ο χριστιανός πιστεύει ότι όλη η γραφή είναι θεόπνευστος. Ο Χριστός μας λέει ερευνάτε τας γραφάς διότι εκείνοι μαρτυρούσιν περί εμού. Ο πιστεύων εις εμέ και αν αποθάνει θέλει ζήσει. Εάν δεν πιστεύσετε ότι εγώ είμαι θέλετε αποθάνει εν τε αμαρτία ημών. Η πίστη του αληθινού χριστιανού είναι πάνω στον Χριστόν. Τι είναι ο Χριστός για σας φίλε? Ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού. Ο Χριστός είναι Θεός. Ο Ιησούς Χριστός είναι άνθρωπος. Ο Θεός έλαβε σάρκα ανθρώπινη. Ο Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Ο Χριστός είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Θεός ο Πατήρ, Θεός ο Υιός, Θεός το Πνεύμα το Άγιο, τριάδα ομοιούσιος και αχώριστος. Πολλοί ονομαζομένοι χριστιανοί πιστεύουν ότι ο Χριστός ήταν ένας καλός άνθρωπος, ένας καλός διδάσκαλος. Εάν και εσείς φίλε που ακούτε την φωνή του Ευαγγελίου πιστεύετε ότι ο Χριστός ήταν απλώς ένας καλός διδάσκαλος για ένας καλός άνθρωπος, δεν είστε χριστιανός. Και θα βρείτε το κρεβάτι σας τρωμένο στην κόλαση. Γι' αυτό σας παρακαλώ, δια των εκτιρμών του Θεού, να μετανοήσετε, να ζητήσετε τον Ιησούν Χριστόν να σας σώσει, πλύνει με το αίμα του, και τότε θα ανοιχτούν οι πνευματικοί οφθαλμοί του νου σας, να δείτε διαπίστεως την δόξα του μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, διότι αυτός είναι ο αληθινός Θεός και η ζωή αιώνιος, διότι εν Χριστώ Ιησού κατοικεί ολόκληρον το πλήρωμα της θεότητος εν σωματική μορφή. Ο Ιησούς Χριστός είναι τα πάντα εν πάση. Εγώ και ο Πατήρ είμαι θα ένα. Ώστις βλέπει εμένα βλέπει τον Πατέρα. Εάν ο Χριστός ήταν ο άνθρωπος, ποτέ το ανθρώπινο αίμα δεν θα μπορούσε να καθαρίσει τα αμαρτία των ανθρώπων. Ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού, καθαρίζει εμάς από πάσης αμαρτίας. Πράξεις 20-26 μας λέει ότι το αίμα το οποίο εχύθη στο σταυρό του Γολγοθά ήταν το αίμα του Θεού. Χαλιλούια! Ο Ιούδας πήγε στην κόλαση διότι δεν επίστευε ότι ο Χριστός ήταν Θεός. Όταν ο Χριστός είπε στους μαθητάς αυτού ότι ένας εξ ημών θα με παραδώσει, και λυπούμενοι άρχισαν να λέγουσιν προς αυτόν, έκαστος αυτόν, μήπως εγώ Κύριε? Αποκριθής δε ο Ιούδας είπε, μήπως εγώ Ραβί? Μέσα στον κήπο Ιούδας επρόδωσε τον Ιησούν Χριστόν με ένα φιλί και είπε, χαίρε Ραβί. Όλοι οι μαθητές τον επικαλούν Κύριον, διότι επίστευαν ότι ήτο Κύριος, επίστευαν ότι ήτο ο Υιός του Θεού, επίστευαν ότι ήτο το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, επίστευαν ότι ήτο ο Θεός. Γι' αυτό τον προσεκίνησαν. Κύριον τον Θεόν σου θέλεις προσκυνήσει και αυτόν μόνον θέλεις λατρεύσεις. Ο Ιούδας δεν επικαλεί τον Ιησούν Χριστόν Κύριον αλλά Ραβί, το οποίο εννοεί διδάσκαλο. Ένας καλός διδάσκαλος δεν μπορεί να σώσει την ψυχή σου φίλε, ούτε ένας καλός άνθρωπος. Για να σωθείτε χρειάζεστε να πιστεύσετε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού, διότι όλο το Ευαγγέλιο εγγράφει να πιστεύσουμε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού και πιστεύοντες να έχουμε ζωή αιώνιον εν το ονόματι αυτού. Ο Λόγος του Θεού μας λέει, εάν ομολογήσεις δια του στόματος σου τον Κύριον Ιησούν και πιστεύσεις με την καρδία σου ότι ο Θεός ανέστησε αυτόν εκ νεκρών, θα σωθείς. Ο Κύριος να ευλογήσει τον Λόγο του. Σας παρακαλώ επικαλεστείτε το όνομα του Κυρίου. Και ο Λόγος του Θεού μας υπόσχεται πας ώστις επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Εάν ενδιαφέρεστε να λάβετε μια Καινή Διαθήκη στην ελληνική γλώσσα, επίσης κασέτες με κηρύγματα ή μουσική δωρεάν, ή έχετε να μας συστήσετε κάτι ωφέλιμο για την εκπομπή μας, παρακαλούμε όπως μας γράψετε. P.O. Box 675, Bellflower, California 90707 ή τηλεφωνήσατε μας στον αριθμό 310-866-4267. Η γραμμή είναι ανοιχτή όλο το 24ωρο. Επαναλαμβάνουμε. P.O. Box 675, Bellflower, California 90707 or call 310-866-4267.
πνεύματα Άγιο της Πεντηκοστής, ήλθε με δύναμη μεγάλη, κι η μαρτυρία του δια των πιστών έφερε πίστη στο Χριστό. Κι όταν του Ιησού οι ακόλουθοι σκορπιστήκαν σ' όλες τις χώρες, έφεραν με χαρά το μήνυμα αγάπης και ζωής. Ο Άγιο Πνεύμα, έλα τώρα, σου το ζητάμε με όλη μας την ψυχή. Πλήρωσέ μας κι αγίασέ μας, να μη βραδύνεις, αναζωπήρωσέ μας. Όταν η Εκκλησία του Θεού μπήκε στους σκοτεινούς αιώνες, το Πνεύμα τ' Άγιο ανέτειλε, ο νέο φως νέα ζωή. Κι όταν στις έσχατες ημέρες μας πίστη στα γόνατα εξητούσαν, ήλθαν οι φλόγες της Πεντηκοστής μέχρι τα πέρατα της γης. Ο Άγιο Πνεύμα, έλα τώρα, σου το ζητάμε με όλη μας την ψυχή. Πλήρωσέ μας κι αγίασέ μας, να μη βραδύνεις, αναζωπήρωσέ μας. Εάν πόθεις αναζωπήρωση, να'ρθει πίστε μες στην καρδιά σου, πίστεψες του Θεού το θέλημα με μια τυφλή υπακοή. Ζήτησε τώρα τον Παράκλητο να θρονιαστεί στα σώθηκά σου, μείνε με εκείνον με υπόταγη για να σε μες στην αρπαγή. Ο Άγιο Πνεύμα, έλα τώρα, σου το ζητάμε με όλη μας την ψυχή. Πλήρωσέ μας κι αγίασέ μας, να μη βραδύνεις, αναζωπήρωσέ μας. Ο Πνεύμα τ' Άγιο της Πεντηκοστής ήλθε με δύναμη μεγάλη, κι η μαρτυρία του δια των πιστών έφερε πίστη στο Χριστό. Κι όταν του Ιησού οι ακόλουθοι σκορπιστήκαν σ' όλες τις χώρες, έφεραν με χαρά το μήνυμα αγάπης και ζωής. Ο Άγιο Πνεύμα, έλα τώρα, σου το ζητάμε με όλη μας την ψυχή. Πλήρωσέ μας κι αγίασέ μας, να μη βραδύνεις, αναζωπήρωσέ μας. Όταν η Εκκλησία του Θεού μπήκε στους σκοτεινούς αιώνες, το Πνεύμα τ' Άγιο ανέτειλε, ο νέο φως νέα ζωή. Κι όταν στις έσχατες ημέρες μας πίστη στα γόνατα εξητούσαν, ήλθαν οι φλόγες της Πεντηκοστής μέχρι τα πέρατα της γης. Ο Άγιο Πνεύμα, έλα τώρα, σου το ζητάμε με όλη μας την ψυχή. Πλήρωσέ μας κι αγίασέ μας, να μη βραδύνεις,
αναζωπήρωσέ μας. Εάν πόθεις αναζωπήρωση, να'ρθει πίστε μες στην καρδιά σου, πίστεψες του Θεού το θέλημα.